Σκάστη μου, Άστο ρε, άστο ρε, άστο ρε, άστο ρε, άστο ρε, άστο ρε, τραβά βίντεο ρε. Άρα και εκείνοι θα πάνε και μας γαμίσει την Παναγία. Γαμώ το Χριστός. Άστο ρε γαμώ την Παναγία του. Μας έσκρισε σήμερα γαμώ την Παναγία του. Βάστε, βγάλω κάμερα. Μην το φοβάστε. Θα κάτσω εδώ να το προσκυνάω. Φέρε ένα ξύλο γαμώ την Παναγία εδώ να με κάνεις εδώ. Άρα εσύ μου τράβα κάμερα ρε. Αυτό είναι 30 κιλά δεν είναι. Ρε μου είναι κανένα άλλο, αυτό θα είναι. Το δεν έκαμε το Σταύρο, πού πάει ρε. Τι απάνε μόνο. Βγάζει μπουρμπουλήθρες. Τι απάνε Λουκόγρουνου. τρένο. Καλά πούδι του, μέσα είναι ο έρχονταν. Για ένα χιλιόμετρο μέσα τον ουράνιο μπορούμε να του πάνε τον δω. Εσύ ήταν λίγο εδώ. Ποιος το είχε, το αριστήμνιο. Θα σου έπαιρνε πάνω τον γιώργο. Το ρέμα δεν με το Χριστό. Καμάρι, πόσο ώρα είναι. Έφυγε από πέρα μεριά να σου μαντάξει, έφυγε για λίγο μέσα. Δεν έχει πάει απάνη, δεν ήταν πάρει μια ώρα. Με το πειράζει κάνεις εδώ, θα σιγαμείς την Παναγία, θα σιτφικήσουν. Με τη μαλακή είσαι. Κοίτα, κοίτα ο άλλος. Ας το ρε γάμο την Παναγία τα πτωχή. Ας το όπου είναι, εντάξει είναι. Ας το παίρνω. Τι λες, είναι άλλο χρόνο. Άλλο είναι. Και εγώ αυτό λέω, ότι είναι άλλο χρόνο. Θα δω μα πάνε βαρεμένο πίσω στον κόλλο. Πάμε να σκεφτούμε, πώς τους βάλουμε. Τέλος! Τους άλλους μουρλός θα πάνε να του πιάσει. Έλα, μίλα, κοκό, μίλα. Έλα, αυτό είναι μικρό άδεια. Έχουμε το βράδυ.